Βάζω το χαλβά σε ένα πύλινο και στίβω λεμόνι. Αραδιάζω φετούλες από πάνω. Αν δεν θες λεμόνι, το κάνεις με πορτοκάλι. Το βάζω στο φούρνο στους 160 για 10 με 15 λεπτά. Γίνεται μαστιχωτό. Το ξινό λεμόνι εξισορροπεί τη γλύκα του χαλβά. Το κάνουν θρακιώτες σε χωριό κοντά στις Σέρρες. Δεν γνωρίζω κάτι παραπάνω. Αν γνωρίζεις εσύ, γράψε μου στα σχόλια. Μόλις το βγάλω από το φούρνο, προαιρετικά ρίχνω κομματάκια σοκολάτας από επάνω. Μοσχομυρίζει πορτοκάλι και είναι πολύ νόστιμο. Μαστιχωτό.